Πάμε τώρα πολύ γρήγορα στον Τζελάλ, γιατί οι τράπεζες δεν είναι και αυτές παθητικές, προσέρχονται με καινοτόμες ιδέες, φέρνουν αλλαγές και νέα προγράμματα. Ευχαριστώ πολύ. Wim wanted me to talk about. Λοιπόν, η καινοτομία στον τρόπο πληρωμών βοηθά την ανάπτυξη της τεχνολογίας. Πριν προχωρήσω σε αυτό το θέμα, να σας πω από πού προέρχομαι. Το 1990 δημιουργήθηκε η τράπεζά μας από 10 άλλες τουρκικές τράπεζες. Και τώρα έχουμε το μονοπόλιο σε πολλές συναλλαγές. Είμαστε μία εταιρεία business to business. Τα τελευταία όμως 6 χρόνια ξεκινήσαμε και ένα καινούριο ταξίδι δημιουργίας προϊόντων για τους καταναλωτές. Δεν κάνουμε μόνο συναλλαγές ανάμεσα στις τράπεζες, αλλά συλλέγουμε και στατιστικές από τις τράπεζες, ώστε να τις παρουσιάζουμε σε εθνικό επίπεδο, σε επίπεδο χώρας και να έχουμε μια καλύτερη εικόνα της λειτουργίας τους. Υπάρχουν 60 εκατομμύρια πιστωτικών καρτών στην Τουρκία και 120 εκατομμύρια άλλων τραπεζικών καρτών στην Τουρκία. Συνολικά δηλαδή 180 εκατομμύρια κάρτες. Υπάρχει αυτή η πληθώρα καρτών. Όταν μιλούμε για κοινοτομία, μιλούμε για ένα τομέα, για μια χώρα μάλλον με τέτοιους αριθμούς. Μια χώρα με τέτοιους αριθμούς είναι κατάλληλη για κοινοτομία. Μια κάρτα, μια συσκευή πληρωμής είναι το πρώτο χρηματοπιστωτικό προϊόν που μπαίνει στην τσέπη ενός καταναλωτή. Και ο καταναλωτής το χρησιμοποιεί για πληρωμές. Οι κάρτες λοιπόν αποτελούν μια εναλλακτική του μετρητού, των χρημάτων, των μετρητών. Με τις κάρτες μπορεί κανείς να συνδιαλλαγεί σε οποιαδήποτε χώρα χωρίς να φοβάται ότι θα χάσει τα χρήματά του ή ότι ενδεχομένως θα κλαπούν τα χρήματά του. Άρα λοιπόν οι κάρτες βοηθούν την οικονομία να καταστεί πιο διάφανη και βεβαίως αυξάνει και τις φορολογικές εισπράξεις. Άρα λοιπόν η κάρτα υπήρξε μια τεράστια καινοτομία και βοήθησε ιδιαιτέρως την εξέλιξη της οικονομίας. Τι κάνει τώρα η καινοτομία σε επίπεδο πληρωμών? Η καινοτομία επιταχύνει τις πληρωμές, αυξάνει το ρυθμό των πληρωμών. Στο παρελθόν, αλλά και τώρα, όταν κάποιος χρειάζεται ένα προϊόν πληρωμής, ένα payment product, όταν θέλει να κάνει δηλαδή μία πληρωμή, χρειάζεται να έχει και μία συσκευή. Θα σας δείξω εδώ κάποιες συσκευές. Να, αυτή είναι μία κάρτα. Για να κάνετε αυτή την πληρωμή, αυτή τη συναλλαγή, πρέπει να έχετε την κάρτα. Πρέπει δηλαδή να έχετε το τεχνολογικό προϊόν. Πρέπει να έχετε ένα ATM. Με τη σωστή λοιπόν υποδομή, με τη νέα ψηφιακή σωστή υποδομή, έχετε πλέον φτάσει στο σημείο να μην τα χρειάζεστε όλα αυτά, να έχετε απλά το κινητό σας, το οποίο μετατρέπεται σε μία συσκευή ηλεκτρονικού εμπορίου. Μπορείτε να κάνετε λοιπόν όλες τις συναλλαγές σας μέσα από την τεχνολογία του κινητού σας. Άρα το κινητό σας τώρα γίνεται η κάρτα σας. Μετά, δηλαδή δεν χρειάζεται να έχετε και κάρτα. Τώρα, υπάρχουν και τα τάμπλετ, για παράδειγμα. Ας πούμε, δίνουμε πολλές φορές σε πολιτές τα τάμπλετς για να μπορούν να πωλούν τα προϊόντα τους. Αλλάζουν τα πράγματα, λοιπόν, με την ψηφιοποίηση, με την ψηφιακή τεχνολογία. Όταν έχουμε την απαραίτητη υποδομή, μπορούμε να την εξελίξουμε και να καινοτομήσουμε περαιτέρω. Γιατί οι πιστωτικές κάρτες, οι κάρτες που μας οδήγησαν σε αυτές τις τεχνολογίες, στα ATM και τα λοιπά, τι καινοτομούν, τι κάνουν, τι καινοτομία δημιουργούν στα εργαστήρια εκεί, όλοι αυτοί που ασχολούνται με την καινοτομία.
Αυτές οι καινοτομίες μελετώνται και εκπονούνται στην Αγγλία, στο Σαν Φρανσίσκο. Άρα λοιπόν, οι καινοτομίες εφευρίσκονται σε μακρινές περιοχές, χτίζονται δηλαδή στο Σαν Φρανσίσκο ή στο Λονδίνο. Πώς μπορούν αυτές οι καινοτομίες να βοηθήσουν τους πολίτες στην Άγκυρα ή σε άλλες τουρκικές πόλεις? Με την ψηφιοποίηση, με τις σωστές ομάδες, με την ψηφιοποίηση. Εγώ ξεκίνησα την ανάλυση ενός project για να χτίσω ένα, να δημιουργήσω ένα ψηφιακό πορτοφόλι για την, Τουρκία. Θέλησα λοιπόν να κάνω τις τράπεζες να συμφωνήσουν γύρω από αυτό το project ενός ψηφιακού πορτοφολιού. Και κάποιοι συνάδελφοι μου είπαν, «Α, μην ανησυχείς, έχουμε ήδη το ψηφιακό πορτοφόλι εμείς και θα στο δώσουμε». «Α, ωραία», είπα, «πολύ ωραία, αφού το ξέρετε, να το φέρετε. Αφού το ξέρετε, έχετε ασχοληθεί με αυτό στα εργαστήριά σας, στο Σαν Φρανσίσκο και στο Λονδίνο τόσα χρόνια, να μας το φέρετε. Όμως υπάρχουν και καινούργια πράγματα που πρέπει να γίνουν. Ξέρετε τι έγινε τελικά? Δεν ήρθαν ποτέ μα ποτέ αυτά τα προϊόντα στην Τουρκία. Το 2013 φέραμε στην Τουρκία την κινητή εκδοχή του και κάποια στιγμή ήρθαν ανταγωνιστές από το εξωτερικό και έφεραν αυτό το προϊόν. Τι θα είχε γίνει λοιπόν αν... Αν τα πράγματα δεν είχαν πάει κατά αυτόν τον τρόπο, δεν θα είχαμε πάρει το μάθημά μας. Τώρα έχουμε 5 χρόνια εμπειρίας στον τομέα του ψηφιακού πορτοφολιού. Όλες οι τράπεζες έχουν επενδύσει σε αυτό. Εκατομμύρια πολιτών το χρησιμοποιούν. Το έχουμε προσεγγίσει με πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Μπορείτε, για παράδειγμα, να πάρετε ένα ταξί και να πληρώσετε στιγμιαία, χωρίς να χρησιμοποιήσετε χρήματα. Μπορείτε να πάτε στο μανάβι σας και να αγοράσετε τα προϊόντα σας χωρίς να χρησιμοποιήσετε χρήματα. Έχουμε λοιπόν πολλές διαφορετικές χρήσεις. Δεν είναι όλες το ίδιο επιτυχημένες, αλλά σε κάθε περίπτωση είναι πολλαπλές. Ένα άλλο παράδειγμα τώρα. Πρόσφατα λανσάραμε ένα σύστημα εθνικών πληρωμών. Δεν πρόκειται για πορτοφόλι ψηφιακό, αλλά για ένα διαφορετικό σύστημα. Αν πάρετε μία κάρτα και δείτε στη γωνία, στην κάτω πλευρά της κάρτας σας, θα δείτε ένα λόγο, ένα... Αυτές οι 180 εκατομμύρια κάρτες που σας ανέφερα νωρίτερα στην Τουρκία έχουν αυτό το λόγο. Τώρα όμως οι κάρτες έχουν ένα καινούριο λόγο. Το Troy, το TR εκπροσωπεί τη λέξη Τουρκία. Έχουν λοιπόν ένα καινούριο λόγο το οποίο θα μας βοηθήσει να καινοτομήσουμε ακόμα περισσότερο σε ψηφιακό επίπεδο, δημιουργώντας μια εντελώς καινούρια ψηφιακή πλατφόρμα. Αυτό το σύστημα δεν είναι καινούριο, υπάρχουν πολλά παραδείγματα σε κάποιες χώρες της Ευρώπης. Αυτό το σύστημα νομίζω ότι θα εξαφλωθεί στη συνέχεια και θα δημιουργηθούν ολόκληρες ομοσπονδίες στα πλαίσια αυτού του συστήματος με διμερείς και πολυμερείς σχέσεις, προκειμένου να επεκταθεί ακόμα περισσότερο αυτό το σύστημα και να βοηθήσει τη διασύνδεση των χωρών. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.